Ποια ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετώπισες και πώς την ξεπέρασες? Η μεγαλύτερη μου πρόκληση σαν γυναίκα ήταν να μάθω να λειτουργώ χωρίς να περιμένω την έγκριση των άλλων. Χωρίς να με περιορίζει το φίλο μου και χωρίς να περιμένουν οι άλλοι λιγότερα από μένα, απλά και μόνο επειδή είμαι γυναίκα. Η μεγαλύτερη μου πρόκληση ήταν να αποδείξω ότι μπορώ να κάνω τα πάντα. Μισό, άλλη μία. Να σκεφτώ. Να μάθω να μην... μισό, παιδιά, έχω κολλήσει. Τι σημαίνει για σένα να είσαι γυναίκα το 2025? Λοιπόν, η γυναίκα το 2025 είναι μία πολυδιάστατη προσωπικότητα, θα έλεγα. Γιατί καλείται να αντιμετωπίσει πολλές διαφορετικές προκλήσεις, έχει να αντιμετωπίσει το ρόλο της ως μητέρα, ως σύζυγος, ως εργαζόμενη γυναίκα και ως γυναίκα γενικότερα σε αυτόν τον κόσμο που δυστυχώς επικρατεί κατά κόρον μεγάλη ανισότητα μεταξύ των δύο φύλων. Ωστόσο, θεωρώ ότι οι περισσότερες γυναίκες πλέον έχουμε αποδείξει ότι μπορούμε να είμαστε πολύ καλές σε όλους τους ρόλους που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε και σε όλες τις προκλήσεις. Είμαι πολύ περήφανη για όλες τις γυναίκες που βλέπω γύρω μου, γιατί πραγματικά κάθε μέρα μου αποδεικνύουν όλο και περισσότερο πόσο καλές είμαστε σε αυτό που μπορούμε να κάνουμε και πόσο καλύτερες γινόμαστε με τον καιρό. Και θεωρώ ότι όσο περνάνε τα χρόνια, τόσο περισσότερο εξελισσόμαστε και τόσο καλύτερες γινόμαστε καθολικά. Δεν με ρωτήσατε. 2. Όχι, περίμενε, μην πάρεις. Πώς φροντίζεις τον εαυτό σου? Προσπαθώ να με αγαπάω και να με έχω όπως έχω τις κολλητές μου. Προσπαθώ να κάνω πράγματα που θέλω εγώ, να με βάζω προτεραιότητα και να μην με πειράζει τι λέει ο κόσμος, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Όχι. Τι συμβουλή θα δίνεις σε μια νέα κοπέλα σήμερα? Θα της έλεγα να είναι ο εαυτός της και να προσπαθεί καθημερινά για τα πράγματα που θέλει να καταφέρει. Ξεκινήσαμε. Ωραία. Ποια είναι η πιο δυνατή γυναίκα που γνωρίζεις και γιατί? Λοιπόν, η πιο δυνατή γυναίκα που γνωρίζω είναι η μαμά μου, διότι μου έμαθε να πιστεύω σε μένα. Μου έμαθε επίσης τι σημαίνει αγάπη και με στηρίζει πάντα. Πώς διαχειρίζεσαι τις δύσκολες μέρες? Λοιπόν, να πω την αλήθεια, ρε παιδιά. Εγώ δεν έχω δύσκολες μέρες. Δεν επιτρέπω στον εαυτό μου να έχει δύσκολες μέρες, γιατί δεν μπορώ άνθρωποι να πεθαίνουν, να έχουν καρκίνο και ασθένειες και εγώ να κάθομαι και να λέω χώρισα, έχω δύσκολη μέρα ή οτιδήποτε. Δεν επιτρέπω καμία μου μέρα να είναι δύσκολη. Κι αν, ρε παιδί μου, ξυπνήσω και δεν είναι καλά η μέρα μου και λέω θα πάει χάλια, δεν μου επιτρέπω. Κάτι θα κάνω. Δεν γίνεται να υπάρχει δύσκολη μέρα, οπότε να πω αχ, θα ξαπλώσω όλη μέρα και θα πεθάνω στον ύπνο ή κάτι τέτοιο. Όχι, κάθε μέρα πρέπει να τη ζεις. Ζούμε μία φορά αυτή τη ζωή. Αν συμβεί κάτι στην οικογένειά μου ή σε κάποιο κοντινό μου πρόσωπο, ναι. Αλλά τώρα που δεν μου συμβαίνει κάτι και το πιο σημαντικό πράγμα που έχει συμβεί είναι να χωρίσω ή να μην πάει καλά μια συνεργασία, δεν μπορώ να ασχοληθώ με αυτές τις χαζομαρίτσες. Εσύ, Μωρήρου. Να μην πάει καλά μια συνεργασία, δεν μπορώ να ασχοληθώ με αυτές τις χαζομαρίτσες. Τι θα έλεγες στη μικρή σου εαυτό σήμερα? Θα έλεγα στο μικρό μου εαυτό τώρα, μικρή μου, δεν είσαι ο πόνος που νιώθεις. Έπρεπε να μεγαλώσεις από κάποια βιώματα στη ζωή σου. Ό,τι σκέφτεσαι θα τα καταφέρεις. Να εκτιμάς πάντα τον εαυτό σου και να μην αφήνεις ποτέ κάποιον να σε ρίξει. Αυτό ακόμα και αν σημαίνει να είναι η οικογένειά σου. Θα τα καταφέρεις. Τι σε κάνει να νιώθεις δυνατή? Η στήριξη που έχω από τους αγαπημένους μου ανθρώπους όταν με στηρίζουν σε κάθε βήμα που κάνω στη ζωή μου και οι επιτυχίες μου που σιγά σιγά καταφέρνω κάθε στόχο που έχω. Τι σημαίνει για σένα γυναική αλληλεγγύη? Για μένα είναι η μία γυναίκα να στηρίζει την άλλη, να χαίρεται με τις επιτυχίες της, να είναι δίπλα στις αποτυχίες της. Γενικά κάπως έτσι πιστεύω ότι μπορούμε να είμαστε όλες μαζί ενωμένες και να καταφέρουμε να συνυπάρξουμε όλες μαζί ενωμένες σε αυτόν τον κόσμο που τη σήμερον ημέρα είναι λίγο δύσκολο για τη γυναίκα. Οπότε, ναι, για μένα πιστεύω ότι είναι μια βασική προϋπόθεση το να στηρίζει μια γυναίκα την άλλη για να μπορέσουμε να είμαστε όλες μαζί σαν μια γροθιά. Μισό να το σκεφτώ. Με ποιας θα προετοίμαστε? Εγώ δεν είχα χρόνο. 3. Όχι, περίμενε, 3. Καλά, 1. Θα το ξανατραβήξεις. Οι επιτυχίες της. Ξανά.
Πώς εκφράζεις εσύ την αγάπη σαν γυναίκα? Νομίζω ότι κάθε μία, ο καθένας μας βασικά, έχει το δικό του χαρακτήρα και εκεί βγαίνει αντίστοιχα και το διαφορετικό συναίσθημα. Εγώ προσωπικά μπορεί να είμαι λίγο σκληρή ή απόμακρη όταν δείχνω την αγάπη μου, αλλά είμαι από τους ανθρώπους που άμα θα αγαπήσω, ξέρω ότι θα είμαι πάντα εκεί και θα στηρίξω τον οποιοδήποτε άνθρωπο που αγαπώ με οποιοδήποτε τίμημα. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι δεν είναι κακό να δείχνουμε τα συναισθήματά μας και δεν είναι κακό να δείχνουμε και την αγάπη μας, γιατί δεν είναι ρόλος μόνο της γυναίκας, αλλά είναι ρόλος γενικότερα του ανθρώπου να δείχνει την αγάπη του σε ό,τι κάνει, στους ανθρώπους του. Μου είναι δύσκολο αυτή τη στιγμή να μιλήσω για την αγάπη, γιατί δεν είμαι τόσο ανοιχτός άνθρωπος. Είναι καλό να δείχνουμε τα συναισθήματά μας καμιά φορά και είναι πολύ καλό να τα επικοινωνούμε, γιατί έτσι νομίζω θα γίνουμε όλοι καλύτεροι και θα γίνει και το γύρο μας καλύτερο. Ερώτηση. Ναι, για τη Σοφία. Τι είναι για σένα η γυναικεία δύναμη? Η γυναικεία δύναμη, μεγάλη ερώτηση. Από πού να ξεκινήσω? Η δύναμη της γυναίκας είναι ατελείωτη. Από την ώρα που γεννιέται μέχρι την ώρα που κλείνει τα μάτια της. Και εκεί ακόμα είναι δυνατή. Στην πορεία της ζωής της, στις αναποδιές που έρχονται, που πρέπει να τα βγάλει πέρα, να είναι κυρία, να είναι σωστή, να περπατάει στο δρόμο σωστά. Στη δουλειά της, να πρέπει να είναι και εκεί υπεύθυνη, δυνατή. Όταν παντρεύεται, κάνει οικογένεια, εκεί να δείτε θάρρος που χρειάζεται και δύναμη. Όταν γεννιούνται τα παιδιά, ακόμα περισσότερη δύναμη αποκτά εκεί, γιατί είναι πολλά που δεν λέγονται αυτή τη στιγμή. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι η γυναίκα είναι δυνατή πάντα. Μπορεί να κάνει τόσα πολλά πράγματα που δεν τα φαντάζεται ούτε η ίδια της. Α, ναι, πρέπει να πω κι άλλα, ξέχασα, περίμενα. Νόμιζα ότι θα με έφτιανες ερωτήσεις, ρε. Δεν έχω καλό προφίλ από εδώ, πάντα από εκεί. Όχι, ήθελα να τα πω αλλιώς αυτά. Πες μου μια στιγμή που ένιωσες πραγματικά περήφανη για τον εαυτό σου. Αρχικά μου αρέσει η ερώτηση, γιατί με κάνει να σκεφτώ πότε ένιωσα περήφανη για τον εαυτό μου. Περήφανη ένιωσα όταν πέρασα μια δυσκολία, την οποία μου φάνηκε κατόρθωτη, όταν συνειδητοποίησα την εξέλιξή μου και όλο αυτό με έκανε να νιώσω πολύ δυνατή και να πιστέψω ότι πραγματικά όλα είναι δυνατά, αρκεί να πιστέψουμε στον εαυτό μας.